Αγαπητοί μου φίλοι, συνεχίζουμε την εκπομπή Πάνω από όλα η υγεία μου. Συζητάμε σήμερα για ορθοπαιδικά θέματα και συγκεκριμένα στο πρώτο μέρος της εκπομπής μιλήσαμε για τον χιαστό σύνδεσμο, τη λειτουργία του, πώς αντιμετωπίζεται μέσω χειρουργείου. Μιλήσαμε δηλαδή για τη ρήξη του πρόστιου χιαστού. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα μιλήσουμε για τον μηνίσκο, ένα εξίσου σημαντικό θέμα, και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για τη ρήξη του μηνίσκου και όλα αυτά τα οποία ακολουθούν, το χειρουργείο, πώς αντιμετωπίζεται, πώς γίνεται η διάγνωση. Κοντά μας έχουμε εκλεκτό προσκεκλημένο ορθοπαιδικό χειρουργό. Κοντά μας λοιπόν είναι ο κύριος Νικόλαος Κουκουλιάς, ο οποίος είναι ορθοπαιδικός χειρουργός και παράλληλα επικεφαλής γιατρός της Εθνικής Ομάδας Μπάσκετ, όπως επίσης επικεφαλής γιατρός και της Ομάδας Καλαθοσφαίρισης του Άρη Θεσσαλονίκης. Είναι εξειδικευμένος στην αρθροσκοπική χειρουργική, στην τερματολογία, τα είχαμε πει και στο πρώτο μέρος, όπως επίσης και στην αντιμετώπιση των χόνδριων βλαβών. Όπως επίσης πρέπει να τονίσουμε ότι είναι και αναγνωρισμένο, έχει μια άλλη ιδιότητα που είναι πολύ σημαντική, είναι αναγνωρισμένος εκπαιδευτής της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθλητικών Κακώσεων. Είναι λοιπόν κοντά μας και συζητάμε για όλα αυτά τα θέματα, τα οποία ακούγονται λίγο περίεργα, αλλά είναι συχνά, είναι συνηθισμένα φαινόμενα. Είναι συνηθισμένα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Όχι μόνο οι αθλητές, από ό,τι θα μας πει ο κύριος Κουκουλιάς, αλλά και εμείς στην καθημερινότητά μας. Κύριε Κουκουλιά, να συνεχίσουμε με το μηνίσκο. Να μιλήσουμε συγκεκριμένα για τη ρήξη του μηνίσκου. Πριν φτάσουμε όμως στη ρήξη του μηνίσκου, να πούμε τι είναι ο μηνίσκος και ποια είναι η λειτουργία του ουσιαστικά. Ο μηνίσκος έχει αρκετές λειτουργίες. Είναι μια πολύ σημαντική δομή του γόνατος. Παλαιότερα θεωρούταν κάτι τελείως ευτελές, ασήμαντο και η αντιμετώπιση των βλαβών του ήταν λίγο ριζική. Δηλαδή, μόλις γινόταν μια μικρή ρήξη, αφαιρούταν όλος ο μηνίσκος. Τώρα όμως ξέρουμε ότι έχει μεγάλη αξία πρώτα και κυρίως στην απορρόφηση των φορτίων. Δηλαδή, είναι η βασική δομή που απορροφάει τα φορτία από τις δραστηριότητες όταν περπατάμε ή όταν τρέχουμε. Συμμετέχει όμως και σε άλλες λειτουργίες, συνεισφέρει στη σταθερότητα του γόνατος, που είναι και αυτό μια δεύτερη σημαντική λειτουργία, αλλά προστατεύει το χόνδρο, λιπαίνει την άρθρωση, συμμετέχει σε ρήχθεια. Το βασική της λειτουργία λοιπόν είναι η απορρόφηση των φορτίων και η δεύτερη σημαντικότερη λειτουργία θα έλεγα ότι είναι η συνεισφορά της στη σταθερότητα του γόνατος. Άρα λοιπόν κρατάει τους κραδασμούς ουσιαστικά ο μηνίσκος. Πώς είναι έτσι, αν το πούμε η ανατομία? Είναι ο χόνδρινος ιστός, δεν είναι κόκαλο, δεν είναι μαλακό, είναι αρκετά σκληρό για να απορροφάει φορτία, αρκετά ελαστικό για να μπορεί να επαναφέρει το σχήμα του μετά την απορρόφηση, γιατί παραμορφώνεται και επαναφέρει το σχήμα του. Έτσι απορροφάει φορτία. Ναι, μάλιστα. Είναι συχνό αυτό το πρόβλημα, η ρήξη του μηνίσκος και η ρήξη του, που θα πούμε λίγη αυτό στη συνέχεια? Η ρήξη του μηνίσκου είναι από τα πλέον συχνά ορθοπαιδικά προβλήματα και η χειρουργική του μηνίσκου είναι ίσως το πλέον συνηθισμένο χειρουργείο στην ορθοπαιδική. Αλήθεια. Είναι τόσο συχνό. Εδώ προηγούνται πάλι οι γυναίκες ή οι άντρες? Γιατί για το χιαστό εδώ έχουμε σοπαλία. Α, ναι, εδώ έχουμε σοπαλία. Ωραία. Να χρησιμοποιούμε και όρους του αθλητισμού, έτσι. Σωστά. Κύριε Κουκουλιά, να πούμε τώρα ποια είναι η συμπτωματολογία, δηλαδή ποια είναι τα συμπτώματα μετά από τη ρήξη του μηνίσκου. Έχω πάθει ρήξη μηνίσκου. Θα πονέσω, δεν θα πονέσω, τι θα νιώσω? Ναι. Αυτό θα το αντιληφθούμε αν πούμε το πώς γίνεται μια ρήξη μηνίσκου. Ακριβώς. Μια ρήξη μηνίσκου λοιπόν μπορεί να γίνει μετά από τραύμα, όπως είπαμε προηγουμένως με το χιαστό. Αν κάποιος υποστεί ένα ισχυρό τραύμα, είτε σε αθλητική δραστηριότητα, είτε σε ένα τροχαίο, είτε σε μια πτώση από ίδιο ύψος, μπορεί να σπάσει ο χιαστός και ταυτόχρονα να σπάσει και ο μηνίσκος. Άρα λοιπόν θα προηγηθεί τραύμα. Και μετά ο μηνίσκος αυτό που κάνει είναι κατά βάση πόνος από τη μεριά που είναι σπασμένος ο μηνίσκος, αλλά μπορεί να έχουμε και πρίξιμο στο γόνατο, να έχουμε είδημα. Και υπάρχουν και κάποιες ακραίες περιπτώσεις που ένα σπασμένο τμήμα, το ραγέν τμήμα του μηνίσκου, φεύγει από τη θέση που βρίσκεται φυσιολογικά, παρεμβάλλεται μεταξύ των οστών και μπορεί να έχουμε αυτό που λέμε εμπλοκή του γόνατος, δηλαδή το γόνατο δεν μπορεί να τεντώσει ή δεν μπορεί να λυγίσει τελείως. Χάνουμε την κίνηση. Αυτό είναι μια οξεία κατάσταση. Αυτός είναι ένας τρόπος, δηλαδή, που συμβαίνει συνήθως μετά από τραύμα. Υπάρχει όμως και περίπτωση εδώ, αυτό που δεν γίνεται στο χιαστό, ο μηνίσκος με τα χρόνια και με την πολλή δουλειά που κάνει, με τα πολλά φορτία που απορροφάει όλα αυτά τα χρόνια όταν περνάει η ηλικία λίγο, να έχει χάσει λίγο στις εμβιομηχανικές του ιδιότητες, που σημαίνει με απλά λόγια ότι δεν μπορεί να σηκώσει τα ίδια φορτία. Και εκεί ακόμα και μια απλή δραστηριότητα, ένα βαθύ κάθισμα, μια δραστηριότητα που ενδεχομένως μέχρι την προηγούμενη μέρα την κάναμε χωρίς κανένα πρόβλημα, να μπορεί να σπάσει ο φθαρμένος μηνίσκος. Άρα, ένας φθαρμένος μηνίσκος σε μια αδύνατη στιγμή, δηλαδή, σε μια αδύνατη φάση της ζωής του, μπορεί με ένα σχετικά απλό τραύμα, με ένα απλό φορτίο καθημερινό, να σπάσει. Άρα, στην περίπτωση του μηνίσκου, λοιπόν, έχουμε και πιο απλούς μηχανισμούς.
Μάλιστα. Μπορεί, κύριε Κουκουλιά, ας πούμε, εγώ κάνω γυμναστική, μια δραστηριότητα, ομαδική γυμναστική με άλλες κυρίες και κάνουμε κάποιες ασκήσεις σε ορθοσωμική, σε πιλάτες, σε όλες αυτές. Μπορεί στη διάρκεια αν έχουμε κάποιο πρόβλημα, πονάει λίγο το γόνατό μας, στη διάρκεια κάποιων ασκήσεων, όταν πιέσουμε τα γόνατά μας, μπορεί να πάθουμε και ρήξη μηνισκού? Θεωρητικά, αν μπει μια άσκηση στην οποία πατάει το πόδι, ναι, σαφέστατα μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν είναι ότι. Αν έχουμε πρόβλημα, δεν πρέπει να πιέζουμε ουσιαστικά τα γόνατά μας. Ο πόνος είναι ο τρόπος με τον οποίο το σώμα μας ειδοποιεί ότι κάτι είναι εκτός ισορροπίας. Εμείς πρέπει να το σεβόμαστε αυτό. Έτσι. Αν λοιπόν κάποιος έχει ενοχλήσεις και πάει να το πιέσει. Εντάξει, μπορεί να γίνει. Πατάει ουσιαστικά στην προκειμένη περίπτωση, να γίνεται ζημιά. Τώρα, ο μηνίσκος και η ρήξη του αντιμετωπίζεται χειρουργικά μόνο, κύριε Κουκουλιά, ή μπορεί να κάνουμε κάτι πιο μπροστά? Να το πάμε συντηρητικά, ας πούμε, αναλόγως βέβαια την περίπτωση. Σαφώς και υπάρχει θέση της συντηρητικής θεραπείας και στη ρήξη του μηνίσκου, εξαρτάται από το είδος της ρήξης. Εάν μιλάμε για τραυματική ρήξη, όπως στην περίπτωση του χιαστού, του τραύματος, η αντιμετώπιση συνήθως είναι χειρουργική. Αυτό όμως που πρέπει να μείνει, να ξεκαθαρίσουμε από την αρχή, είναι ότι η αντιμετώπιση ποικίλει και ο στόχος, είτε επιλέξει κάποιο συντηρητική αποκατάσταση είτε χειρουργική αποκατάσταση, ο στόχος είναι η όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ποσοστό διατήρησης του μηνισκικού ιστού. Γιατί αυτός ο ιστός είναι πάρα πολύ σημαντικός. Εάν λοιπόν κάποιος δει μια μικρή ρήξη ή μια ρήξη η οποία είναι εκφυλιστική, συμβαίνει σιγά-σιγά, όπως δεύτερη περίπτωση που αναφέραμε, σαφέστατα μπορεί να δοκιμάσει μια περίοδο συντηρητικής αποκατάστασης, που σημαίνει τροποποίηση δραστηριοτήτων, ασκησιολόγιο, και θα αποφασίσει ανάλογα με την έκβαση της συμπτωματολογίας. Και φάρμακα παίρνει, αντιφλεγμονώδη, ίσως? Τα φάρμακα είναι περισσότερο για την ανακούφιση των συμπτωμάτων. Δεν είναι τα φάρμακα τα οποία βοηθούν στην επούλωση κάποιων βλαβών του μηνίσκου ή στην νεαροποίηση, να πούμε ότι τον αναγεννούν. Εάν όμως έχουμε μια ρήξη μηνίσκου, στην οποία θα χρειαστεί τελικά να επέμβουμε, ή γιατί η συντηρητική αποκατάσταση δεν απέδωσε, είτε γιατί είναι τέτοια ρήξη που πρέπει από την αρχή να χειρουργηθεί, θα πρέπει ο στόχος να είναι η όσο το δυνατόν μεγαλύτερη διατήρηση του μηνισκικού ιστού, όπως είπαμε. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι πάνω από το 50% των ασθενών οι οποίοι θα υποβληθούν σε μηνισκεκτομή θα αναπτύξουν αρθρίτιδα. Γιατί φεύγει ένας ιστός που απορροφάει τα φορτία πλέον πηγαίνουν στο χόνδρο, χαλάει ο χόνδρος και έτσι αναπτύσσεται εκφυλιστική αρθρίτιδα. Και πλέον ξέρουμε ότι το 70% των ρήξεων του μηνίσκου μπορούν να σειραφούν. Είναι σειράψιμες οι ρήξεις. Δυστυχώς όμως στην πραγματικότητα, πάλι με στατιστικά στοιχεία, μόνο το 15% παγκοσμίως σειράβεται. Που σημαίνει ότι ένα μεγάλο ποσοστό μηνίσκων τα οποία θα μπορούσαν να είχαν διασωθεί, πλέον δεν γίνεται. Και αυτός πρέπει να είναι ένας στόχος ενημέρωσης τόσο γιατρών όσο και ασθενών, ότι αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος της θεραπείας των ρήξεων του μηνίσκου, η διατήρηση του μηνίσκου και όχι η χωρίς κρίση αφαίρεσή του. Μάλιστα. Ναι, γιατρέ. Τώρα, σε σχέση με την χειρουργική αντιμετώπιση, να επαναλάβουμε κάτι, δεν ξέρω αν το υπονοήσατε μέσα σε αυτά τα οποία είπατε. Χρειάζονται όλοι οι ασθενείς, λοιπόν, που έχουν ρήξει μηνίσκου χειρουργείο? Όχι, δεν χρειάζονται όλοι. Χρειάζονται αυτοί οι οποίοι δεν αντιμετωπίζονται, δεν βελτιώνονται με τη συντηρητική αντιμετώπιση και χρειάζονται αυτοί οι οποίοι έχουν τραυματικές ρήξεις, οπότε ένα σπασμένο κομμάτι του μηνίσκου είναι ασταθές και λόγω της περιορισμένης αιματικής του παροχής δεν δύναται να αποκατασταθεί από μόνο του, οπότε θέλει κάποια βοήθεια, θέλει κάποια σειραφή ή άλλη αντιμετώπιση που θα κρίνει ο χειρουργός. Ναι. Τώρα, αν πηγαίνουμε στο χειρουργείο, θα πάω πάλι στο χειρουργείο εγώ, γιατί είστε και χειρουργός, άρα πρέπει να εστιάσουμε ουσιαστικά σε αυτό το πρόβλημα εκεί. Είναι ένα απλό, ας πούμε, ένα συνηθισμένο το χειρουργείο του μηνίσκου? Το χειρουργείο του μηνίσκου είναι συνηθισμένο. Ναι. Είναι το πιο συνηθισμένο, όπως είπαμε και στην αρχή, με την έννοια ότι είναι πάρα πολύ συχνή και συνηθισμένη βλάβη. Δυστυχώς όμως δεν είναι η αντιμετώπιση του αυτή που πρέπει να είναι τις περισσότερες φορές, όπως είπαμε, παγκοσμίως αυτό, ότι ενώ θα μπορούσαμε να ράβουμε το 70% των ρήξεων, ράβουμε μόνο το 15%. Εδώ βλέπετε κάποιες τεχνικές που δείχνουν την αποκατάσταση σειραφή του μηνίσκου, γιατί πλέον η τεχνολογία και η εξέλιξη των υλικών μας δίνει τη δυνατότητα, πράγματα που δεν μπορούσαμε να κάνουμε στο παρελθόν, πλέον να τα κάνουμε. Εντάξει, χρειάζεται φυσικά κάποια εκπαίδευση και κάποια τεχνογνωσία, αλλά η δυνατότητα υπάρχει. Το ζήτημα είναι η σωστή ενημέρωση και του ασθενούς για τις επιλογές που θα κάνει.
Δεν είναι. Ναι, εντάξει, δύσκολες επεμβάσεις είναι αυτές. Έχουν κάποια λεπτομέρεια. Έχουν κάποια λεπτομέρεια. Μας, έτσι, γιατί σίγουρα πιο απλό είναι κάποιος να αφαιρέσει κάτι από το να το αποκαταστήσει. Τεχνικά είναι σαφές τα πάντα πιο εύκολο να βγάλω κάτι που είναι φθαρμένο ή σπασμένο από το να το ράψω και να το προσπαθήσω να το ξαναζωντανέψω. Αλλά στο τέλος αξίζει τον κόπο. Εδώ τι βλέπουμε πάλι, κύριε Κουκουλιά? Εδώ είναι μια κάθετη ρήξη, η οποία ράβεται με κάποια τεχνικά, με κάποια υλικά που πάλι λέγονται all inside, δηλαδή γίνεται αρθροσκοπικά, με ράματα τα οποία τοποθετούνται τελείως αρθροσκοπικά. Τώρα να πούμε αυτό για την παρανόηση που ίσως γίνεται. Η ρήξη του μηνίσκου χειρουργείται αρθροσκοπικά. Αρθροσκοπικά, ναι. Η αρθροσκοπική χειρουργική τι σημαίνει? Να το εξηγήσουμε λίγο αυτό. Για να καταλάβει ο κόσμος και ποια είναι, ας πούμε, η μέθοδος, η επέμβαση. Η αρθροσκόπηση σημαίνει ότι σκοπό την άρθρωση. Βάζω δηλαδή μια κάμερα μέσα στο γόνατο. Το τι θα κάνω μετά είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Μπορεί να αντιμετωπίσω μια ρήξη μηνίσκου, μια χόνδρινη βλάβη, μπορεί να κάνω το χιαστό, μπορεί να κάνω την ημενίτιδα, ανάλογα τι θα χρειαστεί να κάνω. Άρα, αρθροσκόπηση θα πει ότι μπαίνω μέσα στην άρθρωση και το κάνω από 2 μικρές οπές. Τα υπόλοιπα εξαρτάται από το τι κάνουμε. Δηλαδή, μπορεί να κάνω αρθροσκοπικά να αφαιρέσω το μηνίσκο, μπορεί να τον ράψω το μηνίσκο. Και η αξία της σειραφής, εδώ βλέπετε την όψη του χειρουργού. Τι βλέπει ο χειρουργός? Όταν χειρουργεί. Αυτή είναι η κάμερα, αυτή είναι η οθόνη που βλέπετε. Ναι, εγώ είμαι εδώ. Είναι live αυτό. Φοράω μια GoPro, ναι. Εδώ είναι η εικόνα που βλέπει ο χειρουργός μέσα από την κάμερα. Στην Ελλάδα είστε εδώ? Ναι, στον Άγιο Λουκά. Αυτή είναι μια αίθουσα χειρουργείου. Πολύ σύγχρονη. Πολύ καλά κάναμε έτσι και το βάλαμε για να βλέπουμε γενικά και ο κόσμος να παρακολουθεί. Εδώ φαίνεται και το πώς θα γίνει. Εδώ θα γίνει σειραφή. Εδώ μια ρήξη, η οποία είναι λίγο κρυφή, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά στην αρχή. Θέλει λίγο ιδιαίτερη προσοχή. Ένας νέος ασθενής, ένας αθλητής. Και αυτός θα δείτε και live, αν θα το αφήσει το βίντεο, πώς γίνεται η σειραφή. Αυτό είναι το εργαλείο που δείξατε προηγουμένως, το οποίο μπαίνει από 2 μικρές τρύπες που ούτε φαίνονται φυσικά από εδώ και γίνεται η σειραφή του μηνίσκου. Εάν δεν είχε αξία η σειραφή του μηνίσκου, τότε δεν θα χρειαζόταν και οι μεταμοσχεύσεις μηνίσκων. Εάν δηλαδή κάποιος δεν ράψει το μηνίσκο του, αυτό είναι ακριβώς το βίντεο που είδατε προηγουμένως σε animation, αυτό είναι σε πραγματική ροή. Αυτό το μηχάνημα το οποίο είναι το ράβα. Με κινήσεις έξω από το περιοχή του γόνατος γίνεται σειραφή μέσα στο γόνατο. Τι λέτε, εξαιρετικό έτσι. Ναι, αυτό είναι η τεχνολογία. Αυτό δεν είναι παλιά τεχνολογία. Αυτή είναι αρκετά χρόνια. Απλά πλέον τα συστήματα αυτά έχουν εξελιχθεί αρκετά. Και τα υλικά έχουν. Και πάρα πολύ. Γιατί πάρα πολύ. μου είπατε ότι ασχολείστε και εξειδικεύεστε και στο κάποια συγκεκριμένα υλικά τα οποία. Ναι, είμαι εκπαιδευτής τέτοιων υλικών σε άλλους συναδέλφους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δείχνω σε άλλους συναδέλφους πώς να χρησιμοποιούν τέτοια υλικά. Εκείνο που ήθελα να πω και ξεκίνησα προηγουμένως να λέω είναι ότι για να καταλάβει κάποιος την αξία της σειραφής, αν κάποιος βγάλει ένα κομμάτι του μηνίσκου του, μικρό ή μεγάλο, και μετά έχει συμπτώματα, γιατί αυτός είναι ο κίνδυνος, μετά να αρχίσει να πονάει από τη μεριά που βγήκε ο μηνίσκος, τότε η αντιμετώπιση του είναι μεταμόσχευση μηνίσκου. Αυτό επίσης είναι ένα καινούργιο υλικό, το οποίο μας βοηθάει να ράβουμε ρήξεις εκφυλιστικές ή κάθετες, τις οποίες παλιά θεωρούταν ότι δεν μπορούσαμε να τις ρέψουμε. Και ειδικά σε νέα παιδιά, αυτό είναι επιτακτικό πλέον να γίνεται. Διαφορετικά αυτοί οι ασθενείς. Τι σημαίνει αυτό για αυτή η ρήξη, παράδειγμα που βλέπετε τώρα στο animation. Είναι σε νέο άτομο. Αυτό είναι συνηθισμένη σε νέα άτομα. Και η συνήθις αντιμετώπιση της είναι η αφαίρεση ενός τμήματος του μηνίσκου. Ενώ με αυτόν τον τρόπο πλέον, με αυτό το καινούριο σύστημα που βλέπετε εδώ, μπορεί αυτό η ρήξη να. Υπάρχει τρόπος να σειραφεί αρθροσκοπικά. Με τον ίδιο τρόπο που βλέπετε. Πάλι σας διέκοψα, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Τι λέγατε, έτσι για να γίνεται. Έλεγα λοιπόν, αν μια τέτοια ρήξη, σαν αυτή που είδαμε τώρα, έτσι, για να το συνδέσουμε, είχε αφαιρεθεί ένα μεγάλο κομμάτι του μηνίσκου σε ένα παιδί που ήταν 17-18 χρονών, πιθανότατα το παιδί αυτό στα επόμενα χρόνια, αυτός ο νέος άνθρωπος, θα είχε συμπτώματα στο γόνατό του. Η λύση, αν είχαμε συμπτώματα μετά από αφαίρεση μηνίσκου, θα ήταν η μεταμόσχευση μηνίσκου. Δηλαδή θα έπρεπε να βάλουμε κάποιο μόσχευμα, συνθετικό ή πτωματικό. Που σε καμία περίπτωση δεν μπορεί το συνθετικό ή πτωματικό μόσχευμα να θεωρηθεί καλύτερο συστός από αυτό που μας έχει δώσει εμάς η φύση. Άρα γι' αυτό λέμε ότι και υπάρχει πλέον προσπάθεια διεθνώς να γίνει ενημέρωση γιατρών και ασθενών στη διάσωση του μηνίσκου. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που λέτε και βασικά για την καλύτερη ποιότητα ζωής του ασθενούς. Αυτό ακριβώς. Και του αθλητή. Γιατί αυτό ακριβώς. Να ενημερώσουμε λοιπόν ότι αυτοί οι οποίοι έχουν σειραφή μηνίσκου επιστρέφουν στο ίδιο επίπεδο δραστηριότητας στο 96% των περιπτώσεων. Τέλεια. Ναι.
Αυτό καλό είναι. Πολύ καλό. Έχουμε και καλά νέα. Ναι, άρα λοιπόν, ολοκληρώνοντας λίγο για το μηνίσκο, καταρχήν θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση. Μπορούμε να έχουμε, κύριε Κουκουλιά, ένα συνδυασμό χειρουργείου ρήξης μηνίσκου και ρήξης χιαστού? Αυτό είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Τουλάχιστον το 1/3 των ασθενών με ρήξη χιαστού έχουν συνοδές βλάβες ρήξη μηνίσκου. Και μάλιστα είναι εντυπωσιακό, και αυτό είναι μια σχετικά πρόσφατη γνώση, ότι πολλές από αυτές τις βλάβες είναι πολύ συγκεκριμένες, είναι ίδιας παθολογίας, ίδιου μηχανισμού. Πολλές από αυτές δεν μπορεί να τις δείξει η μαγνητική, δηλαδή πρέπει κάποιος να είναι υποψιασμένος και χρειάζονται ιδιαίτερες αρθροσκοπικές επεμβάσεις, κινήσεις, δηλαδή βήματα μέσα στο χειρουργείο για να τις βρει ο γιατρός. Πρέπει να είναι υποψιασμένος, να τις ψάξει. Δεν είναι μπροστά σου. Πρέπει να πας να τις ψάξεις. Μάλιστα, ναι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό όλες αυτές οι ρήξεις να αποκαθίστανται, ειδικά οι συγκεκριμένες που λέμε. Κατά τα άλλα, είναι πάρα πολύ συνηθισμένο να συμβεί και αυτό στην αντιμετώπιση είναι εύκολο, γιατί πλέον τα κάνεις όλα μαζί. Δεν είναι δεύτερος χρόνος. Ακριβώς. Ναι. Τα συνδυάζει και τα δύο μαζί. Και θέλω να ρωτήσω τώρα, αφού γίνει το χειρουργείο της μεμονωμένης ρήξης του μηνίσκου, γιατί βασικά σε αυτό ξεκινήσαμε, μετά είπαμε και για τις ενδιαστικά και όλες τις τεχνικές που ακολουθείτε, ποια είναι η αποθεραπεία μετά από το χειρουργείο, δηλαδή τι γίνεται μετά από το χειρουργείο του μηνίσκου? Εάν κάποιος υποβληθεί σε μηνισκεκτομή. Είναι τόσο δύσκολο ή χειρότερο σε σχέση με το χειαστό? Εξαρτάται από το τι έχει γίνει στο χειρουργείο. Πείτε μας, λοιπόν. Εάν κάποιος λοιπόν έχει υποβληθεί σε μηνισκεκτομή, έχει βγει ένα κομμάτι του μηνίσκου, τότε ουσιαστικά δεν έχει κάποιο σαφή περιορισμό, διότι από τη στιγμή που δεν έχουμε ράψει κάτι, δεν κινδυνεύουμε να χαλάσει κάτι, να σπάσει κάποιο ράμα και να πούμε αυτό και από την αρχή κάτι έγινε. Ναι. Εκεί λοιπόν προσπαθούμε να βοηθήσουμε με διάφορους τρόπους, φαρμακευτικούς, ψυχοθεραπεία, την υποχώρηση των συμπτωμάτων, των μετεχειρητικών συμπτωμάτων και ο ασθενής σταδιακά, αλλά και με πίεση, θα έλεγα, θα μπορούσε να επιστρέψει στις δραστηριότητές του πολύ γρήγορα. 15 μέρες με ένα μήνα είναι το συνηθισμένο που μπορεί κάποιος να επιστρέψει στο δραστηριότητα πριν. Αυτό είναι που είναι και το πιο, ας πούμε, αυτό είναι που αρέσει και στους ασθενείς, ότι σε 15 μέρες με ένα μήνα επιστρέφουν στην κανονική τους δραστηριότητα και δεν βλέπουν το μετά. Διότι εάν κάποιος υποβληθεί σε σειραφή μηνίσκου, τότε χρειάζεται, χρειάζεται μια προστασία της σειραφής του μηνίσκου, η οποία είναι 6 εβδομάδες περίπου, από μερική έως καθόλου φόρτιση, ανάλογα με το είδος της ρήξης και της σειραφής που έγινε, και επάνωδο σε πλήρη αθλητική δραστηριότητα στους 4 μήνες από το χειρουργείο. Δηλαδή, από το μισό με 1 μήνα πήγαμε στους 4 μήνες με τη σειραφή. Άρα είναι πολύ μεγαλύτερη η αποκατάσταση μετά από τη σειραφή. Πόσο, να λέμε έτσι εδώ και όλες τις αλήθειες. Από τον 1 μήνα μάξιμο πάμε στους 4 μήνες. Πάλι καλά. Ναι, δεν είναι μεγάλο, αλλά έχει κάποια διαφορά. Επομένως, είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι επιλέγουν. Μάλλον δεν τους αρέσει αυτό και επιλέγουν να μην σειράψουν το μηνίσκο για αυτό το λόγο. Μάλιστα, γιατί. Ναι, γιατί δεν μπορούν να ακολουθήσουν την αποκατάσταση. Ναι, αλλά κύριε Κουκουλιά, δεν είναι και τόσο μεγάλος ο χρόνος όπως είναι στη ρήξη χιαστού, που είναι ένας χρόνος. Ισχύει, δεν πάλι είναι. καλύτερα τα πράγματα είναι. Ισχύει. Παρόλο που είμαστε ισοπαλία, άντρες και γυναίκες. Απλά όταν στη σειραφή μηνίσκου υπάρχει και η αφαίρεση του μηνίσκου, που είναι πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση, κάποιος βλέπει το βραχυπρόθεσμο αποτέλεσμα και όχι το μακροπρόθεσμο. Σωστά. Γιατί μακροπρόθεσμα, σαφέστατα, η σειραφή μηνίσκου είναι αυτή που σε εξασφαλίζει καλύτερο αποτέλεσμα. Ναι. Κύριε Κουκουλιά, άρα λοιπόν, κλείνοντας σιγά-σιγά, όλα αυτά συνδυάζονται και με. Όχι κλείνοντας, σιγά-σιγά κλείνοντας. Ναι. Αυτό συνδυάζεται και με την φυσικοθεραπεία παράλληλα. Δηλαδή, αυτούς τους 1 μήνα, 4 μήνες που γίνεται ουσιαστικά η αποκατάσταση και η επούλωση, η αποκατάσταση του τραύματος, θέλει παράλληλα και φυσικοθεραπεία. Φυσικά. Πάντα οι επεμβάσεις ορθοπαιδικές χρειάζονται μια φυσικοθεραπευτική, να το πω έτσι, υποστήριξη, με την έννοια ότι καθώς επουλώνονται οι ιστοί, θα πρέπει να δέχονται και το φορτίο που αντέχουν, που χρειάζονται, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις επόμενες προκλήσεις. Άρα λοιπόν η φυσικοθεραπεία σαφώς είναι μέρος της αποκατάστασης και εκεί χρειάζεται συγκεκριμένα βήματα, όπως και στο χειρουργείο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα έτσι εξαιρετικά αναλυτικά και δώσαμε ουσιαστικά και τους τηλεθεατές να καταλάβουν με επεξηγηματικό τρόπο, κύριε Κουκουλιά, και με την εμπειρία βέβαια την οποία διαθέτετε σε όλα αυτά τα χειρουργεία, τι σημαίνει ρήξη χιαστού, ρήξη μηνίσκου και πώς αυτά αντιμετωπίζονται και για την αποθεραπεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, χαρά μου. Ήταν ιδιαίτερη χαρά και για μένα τιμή. Χαιρετίσματα στο Γιάννη, τον Θεατοκούγου και σε όλη την εθνική ομάδα. Μην
Να είστε καλά, μιλάμε ευχαριστούμε για πολύ. τους υπόλοιπους όχι. Όπως επίσης και στον Άρη της Θεσσαλονίκης. Τους βλέπετε συχνά όλους τους παίκτες αυτούς. Βεβαίως, όχι πολύ συχνά, αλλά τους βλέπω. Τους βλέπετε. Λοιπόν, αφού είστε επικεφαλής γιατρός τους, ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Καλή δύναμη και σε εσάς. Στην ενίσχυση των ομάδων μας, αλλά και στο δικό σας έτσι, ιδιωτικό έργο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητοί μου φίλοι, εμείς είμαστε μαζί, ξέρετε, κάθε Κυριακή, Τρίτη σε επανάληψη στις 10, όπως επίσης και Πέμπτη, Σάββατο σε επανάληψη πάλι στις 10. Μέχρι τότε λοιπόν να είστε καλά, να σκέφτεστε την υγεία σας, να προσέχετε τους τραυματισμούς, τα γόνατά σας. Η υγεία είναι πάνω απ' όλα. Γεια σας.